Με πιάνει η μανία όταν σε βλέπω με αλλή. Με πιάνει η μανία, μου λείπεις και πάλι. Με πιάνει η μανία, με πιάνει η μανία, με πιάνει η μανία. Μια μαλλία είναι αυτή. Δεν ακούγεται με τίποτα. Πάντως πλάκα, αν δεν ήταν η Αμαλία με τη μετακόμισή της, δεν ξέρω κι εγώ πώς θα γλιτώναμε. Και στην αποθήκη αυτή δεν σας είχε βρει? Η γιαγιά του Σπύρου μας είχε βρει εκεί. Ναι, όμως με την Αμαλία. Και στο τρένο. Και στο τρένο, ναι. Και χτύπησε και το ψηλό με τα μάξι. Πότε? Τότε που σας είχαν πιάσει. Είσαι αρρωστιά και είμαι η ασπιρινή. Μια σκέψη θέλει πάντα δύο για να αντέξει. Μας είσαι. Γιατί σταματήσαμε? Δεν θυμάμαι πώς πάμε στο σπίτι της Κατερίνας. Ή πρέπει να στρίψουμε αριστερά ή πρέπει να πάμε όλο ευθεία εδώ πέρα, αλλά δεν θυμάμαι γαμούτο. Φτάσω όλο δεξιά και αριστερά. Με πιάνει η μανία και φεύγω ευθεία. Με πιάνει η μανία και φεύγω ευθεία. Και φεύγω ευθεία. Και φεύγω ευθεία. Ευθεία, ευθεία. Πού πας? Θυμήθηκες? Ναι.